Γεια χαρά Unboxers, Σάκης Καρπάς εδώ σε ένα ακόμη επεισόδιο των Unboxholics. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στο ανασχεδιασμένο και με πολλές βελτιώσεις χειριστήριο του ολοκαίνουργιου Xbox One που έχουμε στα χέρια μας εδώ και μία εβδομάδα. Η Microsoft ισχυρίζεται πως έχει βελτιώσει την εμπειρία με το Xbox One Controller, ωστόσο επιτρέψτε μου να διαφωνήσω, μιας και θεωρώ πως το νέο χειριστήριο όντως έχει μερικές ευχάριστες και καλοδεχούμενες προσθήκες, αλλά ορισμένες επιλογές εμένα προσωπικά με απογοήτευσαν. Ας ξεκινήσω με το γενικότερο σχεδιασμό, ο οποίος κατά την άποψή μου δεν έπρεπε να αλλάξει. Το Xbox One Controller συνεχίζει να έχει έναν εργονομικό σχεδιασμό που το κάνει φοβερά βολικό στα χέρια. Όμως, μερικές κοφτερές γωνίες, κυρίως στο εσωτερικό μέρος των λαβών, είναι μια παράξενη επιλογή. Επίσης, έχω την εντύπωση πως έχει γίνει και έκπτωση στη γενικότερη ποιότητα κατασκευής. Τα πλαστικά και τα matte textures δεν κολακεύουν το οπτικό σύνολο. Η δεύτερη δυσάρεστη είδηση αφορά στους αναλογικούς μοχλούς, οι οποίοι πλέον είναι αρκετά πιο χαλαροί και με λιγάκι μικρότερη διάμετρο στο πάνω μέρος τους. Πραγματικά μια καταλαβίστικη κίνηση από τη Microsoft, την ώρα που σε αυτό το τομέα έχει αγγίξει ταβάνι με το χειριστήριο του Xbox 360. Στα θετικά των μοχλών συγκαταλέγεται το πιο έντονο βαθούλωμα για τους αντίχειρες, καθώς και το έντονο texture που περιτριγυρίζει το πάνω μέρος τους. Δεν ξέρω αν με την πάροδο του χρόνου το συγκεκριμένο texture ξεθοριάσει, αλλά προς το παρόν χαρίζει εξαιρετικό κράτημα στους αντίχειρες. Αλλαγμένο είναι και το D-pad, το οποίο αν και με χαμηλό προφίλ δίνει μια πολύ πιο κλίκη αίσθηση. Εδώ που τα λέμε, το D-pad ήταν από τα μελανά σημεία του κατά τα άλλα εκπληκτικού controller του Xbox 360, κάτι που από ό,τι φαίνεται η Microsoft φρόντισε να διορθώσει. Τα action buttons A, B, X και Y δεν εμφανίζουν κάποια σημαντική διαφορά πέρα από το γεγονός ότι έχουν ελαφρώς μεγαλύτερο μέγεθος. Τα πλήκτρα Start και Back έχουν αντικατασταθεί από τα menu και View αντίστοιχα. Το πρώτο εμφανίζει μενού επιλογών και ρυθμίσεων στα διάφορα applications και παιχνίδια, ενώ το View θα αλλάζει την προοπτική σε διάφορα παιχνίδια ή θα εμφανίζει πληροφορίες σχετικά με αυτά. Αισθητά αλλαγμένο είναι και το Home Button, πρώην Xbox Guide Button. Πλέον το σήμα κατά τεθέν των Xbox Controller βρίσκεται στην κορυφή του χειριστηρίου του Xbox One. Φωτίζεται εσωτερικά με LED λιχνίες, ενώ όπως μαρτυράει και το όνομά του, εμφανίζει το home screen της κονσόλας. Το Home Button χρησιμοποιείται και από διάφορες ακόμη εφαρμογές, όπως το Snap, που με διπλό πάτημα γίνεται αλλαγή μεταξύ των τρεχουσών εφαρμογών. Στο κέντρο του κάτω περιγράμματος βρίσκω τη θύρα που τοποθετούνται τα ακουστικά, η οποία είναι πολύ αλλαγμένη σε σχέση με τον προκάτοχό του, ενώ στο πάνω μέρος του περιγράμματος, σε ένα glossy μέρος, υπάρχει το πλήκτρο συγχρονισμού με την κονσόλα, καθώς και η micro USB θύρα για τη φόρτιση της μπαταρίας, αν και εφόσον είναι επαναφορτιζόμενη, ή την επικοινωνία με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Επίσης, στο ίδιο σημείο αχνοφαίνονται κάποιες LED λιχνίες, οι οποίες είναι υπεύθυνες για την επικοινωνία με το Kinect. Για την ιστορία, επειδή μάλλον θα ενδιαφέρει αρκετούς, δεν κατάφερα να λειτουργήσω το χειριστήριο με το PC, ούτε ενσύρματα ούτε ασύρματα, χρησιμοποιώντας το επίσημο Xbox 360 Wireless Receiver. Η Microsoft έχει υποσχεθεί πως αυτή η λειτουργία θα γίνει διαθέσιμη μέσα στο 2014, οπότε περιμένουμε. Όπως συνέβαινε με το Xbox 360, έτσι και εδώ οι δύο ΑΑ μπαταρίες του χειριστηρίου είναι αποσπόμενες. Αυτή τη φορά τοποθετούνται μέσα στο σώμα του controller, οπότε το κάτω μέρος του μένει καθαρό και επίπεδο. Μπορεί η επιλογή το να υπάρχουν αποσπόμενες μπαταρίες να φαντάζει απαρχαιωμένο το 2013, ωστόσο θεωρώ πως είναι από τα θετικά στοιχεία. Αναλογιστείτε πως οι ενσωματωμένες επαναφορτιζόμενες μπαταρίες κάποια στιγμή θα χάσουν μικρό ή μεγάλο μέρος της διάρκειάς τους. Οπότε σε μια τέτοια περίπτωση μειώνεται η λειτουργική αξία ολόκληρου του χειριστηρίου. Ενώ όταν οι μπαταρίες είναι αποσπόμενες μπορούν πολύ απλά να αντικατασταθούν. Η ιδανικότερη επιλογή, κατ' εμέ, είναι η αγορά επαναφορτιζόμενων ΑΑ μπαταριών από αξιόπιστες εταιρείες. Και πάμε τώρα στη σημαντικότερη αλλαγή του Xbox One Controller, η οποία αφορά στα bumpers και στις σκανδάλες. Πλέον τα RB και LB πλήκτρα καταλαμβάνουν αισθητά μεγαλύτερο χώρο, ενώ σχεδιαστικά δίνουν ευκολότερη πρόσβαση στους αντίχειρες των χεριών. Αρχικά είχα παράπονα από τα bumpers, μιας και μου φαινόντουσαν αρκετά πιο ψηλά και άβολα από αυτό που είχα συνηθίσει. Αλλά μετά από μία εβδομάδα χρήσης είμαι ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα. Οι σκανδάλες, από την άλλη, είναι το πιο αγαπημένο στοιχείο του νέου χειριστηρίου. Έχουν μεγάλη διαδρομή, γρήγορη και αυστηρή επιστροφή, ενώ έρχονται με έναν πολύ πιο εργονομικό σχεδιασμό. Το σημαντικότερο χαρακτηριστικό τους όμως είναι η ενσωμάτωση δύο επιπλέον μηχανισμών δόνησης. Γι' αυτό και χαρακτηρίζονται ως impulse triggers. Για παράδειγμα, όταν πυροβολεί ο παίκτης με τη δεξιά σκανδάλη, η δόνηση γίνεται αισθητή στις παλάμες από τον κεντρικό μηχανισμό δόνησης και μόνο στον δεξιό δείκτη των χεριών. Μέχρι στιγμής ελάχιστα είναι τα παιχνίδια που χρησιμοποιούν τα impulse triggers, αλλά αυτά που το κάνουν εκτοξεύουν την εμπειρία στα ύψη. Thumbs up λοιπόν για αυτή τη νέα τεχνολογία. Όσον αφορά τη γενική δόνηση, από τη μέχρι τώρα ενασχόλησή μου με το Xbox One Controller δεν αντιλήφθηκα σοβαρές διαφορές σε σχέση με το χειριστήριο του Xbox 360. Η αλήθεια είναι όμως ότι η δόνηση ήταν ήδη πολύ καλή, οπότε δεν χρειαζόταν περαιτέρω προσπάθεια από τους μηχανικούς της Microsoft. Το Xbox One Controller δίνεται σαφώς μαζί με την κονσόλα, αλλά πωλείται και ξεχωριστά στα καταστήματα στην τιμή των 55 περίπου ευρώ. Πρόκειται για ένα εξαιρετικό χειριστήριο, αλλά όχι καλύτερο από το χειριστήριο του Xbox 360. Έγιναν φιλότιμες προσπάθειες από τους σχεδιαστές και τους μηχανικούς, για παράδειγμα τα Impulse Triggers, αλλά μερικές επιλογές μου φάνηκαν λιγάκι άκομψες. Γενικά δεν έπρεπε να γίνουν τόσο σοβαρές αλλαγές σε ένα ήδη υπέροχο controller. Έγιναν όμως, οπότε θα μάθουμε να ζούμε με αυτές. Εσάς πώς σας φαίνεται το νέο χειριστήριο? Πείτε μου στα σχόλια την άποψή σας. Επίσης, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα thumbs up στο βίντεο αν φυσικά σας άρεσε, μιας και με αυτή σας την κίνηση βοηθάτε εξαιρετικά το show. Να σας θυμίσω πως στο unboxholics.com υπάρχουν αναλυτικά άρθρα για όλα τα προϊόντα που παρουσιάζουμε στο κανάλι. Ενώ μπορείτε επίσης να μας βρίσκετε στο gameover.gr και φυσικά στις σελίδες μας στο Facebook, στο Twitter και στο Google+. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο των Unboxholics, να περνάτε καλά.